σας. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγα πράγματα σχετικά με την προεκπαίδευση του σκύλου μας, κάτι πολύ γενικό. Πρέπει να ξέρετε πάντα ότι η προεκπαίδευση είναι πολύ σημαντική στα αρχικά στάδια, γιατί ο σκύλος όσο είναι μικρός αποκτάει κάποιες συνήθειες και διαμορφώνει το χαρακτήρα του. Αν εμείς δεν είμαστε προσεκτικοί σε αυτό, τότε υπάρχει πρόβλημα να γίνουν πολλά λάθη και συμπεριφορές οι οποίες μετά να μην μπορούν να αλλάξουν. Γι' αυτό λοιπόν το κυριότερο απ' όλα είναι ο περιορισμός, πρώτα απ' όλα. Περιορίζουμε το σκύλο μας να μην είναι σε ελεύθερο χώρο, αλλά σε ένα κομμάτι του σπιτιού και να του δίνουμε το ελεύθερο να πηγαίνει κι αλλού. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι αρχίζουμε να του ζητάμε την προσοχή μας. Σε κάθε απλή εντολή που του δίνουμε για αρχή. Είτε είναι το κάτσε, είτε είναι να του δώσουμε ένα μπισκοτάκι, είτε είναι το οτιδήποτε. Πρέπει λοιπόν να μάθει να ακούει. Πρέπει να μάθει επίσης το όνομά του να ακούει, όπως και το βιντεάκι που κάναμε με το clicker, το οποίο δείχνει πώς μπορεί να ακούει σίγουρα ένας σκύλος μας το όνομά του. Λοιπόν, τώρα, μία άλλη μέθοδος είναι, ένα άλλο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε είναι που θα κάνει την ανάγκη του. Όσο είναι μέσα στο σπίτι, γιατί μέχρι 3 μηνών μέχρι να κάνει τα εμβόλια δεν μπορεί να βγει ο σκύλος έξω. Όσο είναι σπίτι θα πρέπει λοιπόν να παρατηρούμε πότε αρχίζει ο σκύλος μας να μυρίζει. Μόλις αρχίζει να μυρίζει και καταλαβαίνουμε ότι θέλει να κάνει την ανάγκη του, τότε εμείς πάμε κατευθείαν πάνω στην μπάνα για να κάνει την ανάγκη του. Στην προεκπαίδευση μέσα υπάρχουν και οι εντολές κάτσε, το κάτω, το σήκω, απλές εντολές, εύκολες για το σκύλο μας, καθώς και το κοντά, αλλά θα το αναφέρουμε στο τρίτο με τέταρτο μάθημα. Αυτά είχα να πω σχετικά με την προεκπαίδευση, δεν είναι κάτι σημαντικό. Απλά προσέξτε, γιατί η προεκπαίδευση είναι πολύ σημαντική για να διαμορφώσει σωστά τον χαρακτήρα του σκύλου σας. Μέχρι το επόμενο μάθημα, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.